Γρήγορα που περνάει ο καιρός, μερικές φορές γρηγορότερα από ό,τι θα θέλαμε. Και η Σιγκαπούρη ετοιμάζεται να γιορτάσει μια ακόμα ιδιαίτερη μέρα, την Κινεζική Πρωτοχρονιά, που γιορτάζεται κατεξοχήν στην Κίνα, αλλά και σε όλες σχεδόν τις ασιατικές χώρες. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Κουνχέι Φατσόι, καλή Κινεζική Πρωτοχρονιά με υγεία. Και είναι η πρώτη μέρα της χρονιάς του χείρου της γης. Αφήσαμε τη χρονιά του σκύλου και μπήκαμε στο νέο έτος της Ελλήνης, στο νέο κινεζικό έτος, που αυτή τη χρονιά, σύμφωνα με το ζωδιακό κύκλο των Κινέζων, είναι το τελευταίο από τα ζώδια και είναι ο χείρος. Το παραδοσιακό κινεζικό ημερολόγιο είναι σε ελληνιακό, όπως σημαίνει ότι βασίζεται στις κινήσεις του φεγγαριού και του ήλιου. Η Κινεζική Πρωτοχρονιά δεν πέφτει συγκεκριμένη μέρα, αλλά στο δικό μας γρηγοριανό ημερολόγιο πέφτει από τις 20 Ιανουαρίου έως τις 20 Φεβρουαρίου, εξαρτάται από τη σελήνη. Η γιορτή της Πρωτοχρονιάς έχει τις απαρχές της στη δυναστεία των Τσάνγκ από το 1600 στο 1100 π.Χ., όταν οι άνθρωποι προσέφεραν θυσίες στους θεούς και στους προγόνους τους για να σηματοδοτήσουν το τέλος της παλαιάς εποχής και την αρχή του νέου έτους. Ένα θρυλικό αγριοθυρίο θεωρείται ότι επιτίθεται στους ανθρώπους στο τέλος κάθε χρόνου, σύμφωνα με το θρύλο, και γι' αυτό οι χωρικοί έκαναν δυνατούς θορύβους και χρησιμοποιούσαν λαμπερά φώτα για να το τρομάξει και να το διώξουν μακριά. Κάπως έτσι καταλήξαμε στους σημερινούς εορτασμούς της Κινεζικής Πρωτοχρονιάς, στις οποίες υπάρχουν στοιχεία από παλιές θρυλικές ιστορίες. Ενώ το δυτικό ζωδιακό σύστημα χωρίζεται σε 12 μήνες, το κινεζικό ζωδιακό σύστημα χωρίζεται σε 12 χρόνια. Έτσι κάθε χρόνος μιας 12ετίας αντιστοιχεί σε ένα ζώδιο που συμβολίζεται με τη μορφή κάποιου ζώου. Όσον αφορά γιατί επιλέχθηκαν αυτά τα 12 ζώα για να αντιπροσωπεύουν τα 12 ζώδια, υπάρχει μια σειρά από κινεζικών μύθων πίσω από την επιλογή αυτή. Ένας από αυτούς αναφέρει ότι ο Βούδας κάλεσε όλα τα ζώα του κόσμου λίγο πριν φύγει από τη ζωή. Τα μόνα που ανταποκρίθηκαν ήταν αυτά τα 12 και λέγεται ότι η σειρά κατάταξής τους εξαρτήθηκε από τη σειρά κατά την οποία έφτασαν στο Βούδα. Για την Κίνα, η Κινεζική Πρωτοχρονιά θεωρείται ίσως η μεγαλύτερη γιορτή του χρόνου. Γι' αυτό το λόγο όλα είναι κλειστά τουλάχιστον για 15 μέρες. Για το Χονγκ Κονγκ η αργία είναι 3 μέρες και για τη Σιγκαπούρη και για άλλα μέρη που γιορτάζουν την Κινεζική Πρωτοχρονιά είναι 1 με 2 μέρες. Στην Κίνα σχεδόν τα πάντα σταματούν να λειτουργούν, αφού οι προετοιμασίες για την Κινεζική Πρωτοχρονιά πρωταγωνιστούν στη ζωή των κατοίκων. Παρά το γεγονός ότι το κινεζικό έτος έχει τις ρίζες του στις θρησκευτικές παραδόσεις, από την εποχή του Μάο, η Κινεζική Πρωτοχρονιά έχει μετατραπεί σε μια μεγάλη πολιτιστική γιορτή και θεωρείται η μεγαλύτερη γιορτή της Κίνας. Αυτό το 15ήμερο της γιορτής πολλοί θεωρούν ότι βάζουν τις ρίζες της καλοτυχίας για το υπόλοιπο έτος και γι' αυτό κάποιοι Κινέζοι αποφεύγουν να κάνουν πολλά πράγματα στο διάστημα αυτό για να μην τους βγει σε κακό η υπόλοιπη χρονιά. Για παράδειγμα, δεν φορούν παλιά φθαρμένα ρούχα ώστε να μην τους φέρουν κακή τύχη. Κάποιοι άλλοι προσπαθούν να μην πλύνουν τα ρούχα τους και να μην χρησιμοποιούν μαχαίρια. Και φυσικά την προηγούμενη μέρα πριν από την Πρωτοχρονιά πρέπει να πας να κουρευτείς για να έχεις μια όμορφη εμφάνιση καινούρια. Όπως και στη Δύση, έτσι και στην Κίνα η Πρωτοχρονιά είναι μια άκρως οικογενειακή γιορτή και αφορμή να μαζευτεί γύρω από το τραπέζι οικογένεια. Το πιο σημαντικό οικογενειακό γεύμα είναι αυτό της παραμονή το βράδυ της Πρωτοχρονιάς. Οι οικογένειες των Κινέζων γεύονται παραδοσιακά κινεζικά φαγητά όπως κέικ ρυζιού, μανιτάρια, ψάρια και νούντλς. Το κόκκινο χρώμα είναι το σύμβολο της καλής τύχης στην κινεζική κουλτούρα. Γι' αυτό το χρώμα το κόκκινο δεσπόζει αυτές τις μέρες.
Οι Κινέζοι κατά τη διάρκεια του 15ημέρου θα έχουν τα σπίτια τους διακοσμημένα με φανάρια και δράκους. Ο στολισμός έχει ξεκινήσει 15 μέρες πριν τη γιορτή και κρατάει και 15 μέρες μετά την πρωτοχρονιά. Τοπικές κοινότητες διοργανώνουν πολιτιστικές εκδηλώσεις που περιλαμβάνουν κυρίως χορούς με δράκους, παρελάσεις και πολλά πυροτεχνήματα. Κατά την εβδομάδα αυτή καταγράφονται τα περισσότερα ταξίδια στην Ασία. Τα ψεύτικα αυτά χρυσά κουβαδάκια είναι γεμάτα σοκολατένια νομίσματα και τα θεωρούν ευλογία να είναι στο σπίτι τους για να γεμίσει η χρονιά, η νέα χρονιά, γεμάτη χρήματα και πλούτο για το σπίτι του καθενός. Το δικό μου είναι άδειο, έτσι θα παραμείνει και όλη τη χρονιά. Οι εορτασμοί τελειώνουν τη 15η μέρα του νέου έτους με το φεστιβάλ των φαναριών. Οι Κινέζοι πιστεύουν ότι αυτή την τελευταία μέρα των εορτασμών είναι τα γενέθλια του Τανγκουάν, του ταοιστικού θεού της καλής τύχης. Καλωσορίσαμε λοιπόν στη χρονιά του Χείρου και ευχόμαστε σε όλους μια καλή κινεζική πρωτοχρονιά. Είτε γιορτάζετε είτε όχι. Να είστε όλοι καλά. Κουν χέι φατσόι. Σήμερα, εκτός από το έθιμο με τα κόκκινα φακελάκια, πολλοί μου δίνουν και γουρουνάκια, έτσι για το καλό. Τι να τα κάνω τόσα γουρουνάκια?